one moment, please. Εδώ πέρα με τις τσίκες μου θέλω να μου πείτε Dream Greek, Σλίβης ή Χριστόγιας. Ναι. Ξέρουμε ποιοι είναι, αλλά θα πάνε ποιο όνομα. Δεν ξέρεις Dream Greek, δεν ξέρεις τον Χριστόγια. Όχι. Ξέρεις το Σλίβι. Όχι. Τι όχι. Όντως. Ναι. Γενικά σας αρέσουν οι γυμναστηριακοί έτσι φουσκωτοί. Όχι. Τι πιο σύνηθες να συμβεί. Λοιπόν, κορίτσια, θέλω να δοκιμάσετε αυτή τη super μπάρα Superb της Nutria Max. Έχετε φάει κάτι παρόμοιο ποτέ? Ναι. Ναι. Ωραία, θέλω να μου φάτε τη Superb της Nutria Max σε γεύση dark chocolate και μπισκότο. Παίρνουμε. Έτσι. Ναι, φάτε. Δοκιμάζω Έχει όλα καλά. ελεύθερα. Ναι. Δεν χρειάζεται. Πες γνώμη. Πες γνώμη. Οκ. Πολύ ωραία. Μας αρέσει. Ναι, είναι πάρα πολύ ωραία. Είσαι φαν του dark chocolate biscuit? Ναι, θα το έλεγα. Πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Υγεία σε όλους, όλο τον κόσμο. Να περνάτε καλά.